Άλλη μία αυτοχειρία για τον Ολυμπιακό. Χάνει ένα δικό του παιχνίδι πραγματικά, στα δικά μου μάτια τουλάχιστον, σε 2 παρατάσεις. Το πάλεψε χωρίς Σάσα Βεζέγκοφ και Μιλουτίνοφ, που είναι οι καλύτεροι παίκτες, τουλάχιστον στο σύστημα αξιολόγησης κιόλας φαίνεται, αλλά είναι οι καλύτεροι παίκτες τη φετινή σεζόν για τον Ολυμπιακό. Ήταν πολύ δυνατός μέχρι τα μέσα περίπου του 4ου δεκαλέπτου. Μετά όμως ο Ολυμπιακός εμφάνισε δυστυχώς αυτές τις παθογένειες που τον ακολουθούν τόσα χρόνια. Αυτά τα προβλήματα, το κλείσιμο, τελείως το θόλωμα που υπάρχει μετά στο μυαλό του κάθε παίκτη, και βλέπουμε τα απίθανα από τον Ολυμπιακό. Δεν παίζουν άμυνα, αφήνουν πολλά ελεύθερα σουτ, δεν βάζουν ταυτόχρονα και τα εύκολα σουτ που πρέπει να βάζουν. Δηλαδή μέχρι και ο Γουάκαπ σε μια φάση χάνει, λέει, παιδιά, αριστερό μόνος του. Δηλαδή αυτές είναι οι λεπτομέρειες που κρίνουν το παιχνίδι και δεν έπρεπε καν να πάει στην παράταση. Δεν έπρεπε να πάει στην παράταση. Νομίζω από το 51-62 που πέρασε 11 από τους μπροστά ο Ολυμπιακός, με 7 λεπτά, 6 λεπτά εκεί για να τελειώσει το παιχνίδι, παιδιά. Εκεί πρέπει να τελειώσει το παιχνίδι. Εκεί πρέπει να κρατήσει, να παίξει καλή άμυνα, να κάνει σοβαρές επιθέσεις, με υπομονή, με σωστά σουτ. Και με λίγο αυτοπεποίθηση, γιατί χάνει την αυτοπεποίθηση του, νομίζω, από ένα σημείο και μετά. Δηλαδή, αυτό που λέει πολλές φορές και ο coach Μπαρτζόκας, ότι βιαζόμαστε να το τελειώσουμε, δεν ισχύει πάρα πολλές φορές. Δηλαδή, πολλές φορές διστάζουν να το τελειώσουν οι παίκτες σου, αγαπητέ coach. Διστάζουν. Φοβούνται. Δηλαδή, από ένα σημείο και μετά έλεγα: πάρ' την μπάλα και παίξα isolation, παίξε. Και σούταρε. Νομίζω όχι κακή ήττα. Δεν είναι ήττα γενικά, γιατί εντάξει, θα χάσει από τις Ζαλγκίρις που είναι πολύ καλή μέσα στην έδρα της, και ειδικά βαθμολογικά που ο Ολυμπιακός έχει περιθώριο, στο πούμε, να κάνει τέτοιες ήττες λόγω της πολύ καλής του πορείας που έχει κάνει μέχρι στιγμής, από αρχές Ιανουαρίου μέχρι τώρα. Τον παίρνει, ας πούμε, να κάνει αυτές τις ήττες. Αλλά είναι κρίμα, γιατί πραγματικά δικό του παιχνίδι είναι. Δηλαδή σε όλο το παιχνίδι μπροστά, και πέρασε στο τέλος η Ζάλγκιρις, το σοφάρισε, πρέπει να πάει 2 παρατάσεις. Εντάξει, και τι έγινε για να πάει παρατάσεις. Θα τα πούμε όλα φυσικά και στα στατιστικά που θα αναλύσουμε. Υπενθύμηση φιλική εννοείται, μην ξεχνάτε like και subscribe στο κανάλι για να μεγαλώσουμε. Έχουμε φτάσει τους 1400 και πάμε να ανεβαίνουμε κι άλλο σιγά σιγά, 1500 και μετά 2000 έχω πει που είναι ο στόχος, μέχρι τα playoffs στο Final Four. Εκεί, μέσα σε 2 μήνες δηλαδή, 3. Λοιπόν, 99-94 μετά από 2 παρατάσεις, ένα τρομερό παιχνίδι η αλήθεια ήταν. Ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, πολύ δυνατές και οι δύο ομάδες. Εντάξει, το έχουμε πει, παιδιά, η Ζάλγκιρις είναι πάρα πολύ καλή φέτος. Έχει πολύ καλούς παίκτες, πολύ καλούς περιφερειακούς από εγώ κιόλας, που παίρνουν τις αποφάσεις, και δυστυχώς πλήγωσε τον Ολυμπιακό. Ο Φρανσίσκο και πρώην παίκτης του Ολυμπιακού, Νάιτζελ Βίλιαμς Γκος, που άμα θυμάστε πέρσι τέτοια εποχή έκανε τρομερή, κουβαλούσε μόνος του τον Ολυμπιακό. Υπήρχαν βέβαια και αυτοί που λέγανε να φύγει ο Γκος, δεν κάνει, θυμάστε, και γελούσαμε εδώ πέρα, κάνουμε πλάκα, και να ο Γκος, αγαπητοί φίλοι και φίλοι. Αλλά εντάξει, είναι ότι ο Φρανσίσκο, παιδιά, εδώ πέρα βλέπετε 36 στις αξιολόγησης, έχει κάνει μεγάλη ζημιά στον Ολυμπιακό, δεν μπορούσε να σταματήσει. Στην αρχή νομίζω τον είχε γενικά μπλοκάρει, τον είχε οδηγήσει σε 3 λάθη, είχε βάλει μόνο, νομίζω, 2 στα 2 τρίποντα, αλλά είναι μεγάλος παίκτης, όπως αποδεικνύει, είναι παίκτης κλατς. Ακουγόταν κιόλας ότι θα έρθει στον Ολυμπιακό. Μετά λένε συμφώνησε με την Μπαρσελόνα. Μετά βγήκε ο παίκτης με τον μάνατζερ και λένε είναι fake news. Καλά, αυτά τα πολλές φορές τα λέτε, ψεύδουν έτσι κι αλλιώς, είναι μέσα στη σεζόν και είναι με τη Ζάλγκιρις διεκδικεί την είσοδο στα playoffs. Θα τα δούμε αυτά ένα-ένα. Και ο Ταϊρίκ Τζόουνς, ο MVP, πραγματικά τρομερός Ταϊρίκ Τζόουνς για τον Ολυμπιακό σήμερα. Τα έκανε όλα και νομίζω είναι ο λόγος που, δηλαδή, αν δεν είχε βγει 5 φάουλ ο Ταϊρίκ Τζόουνς έξω, ο Ολυμπιακός μπορεί να έχει φύγει. Να μιλήσουμε διαφορετικά στην εκπομπή τη σημερινή, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Αλλά έτσι είναι το παιχνίδι, έτσι είναι το μπάσκετ. Τρομερός, ταυτόχρονα απίστευτος Βαν Φουρνιέ. Θύμισε Φουρνιέ Final Four Μονακό πέρσι στο Αμπουντάμπι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είχε και συμπαραστάτη και τον Ντόρσι σε κάποιες φάσεις, έτσι και τον Ταϊρίκ Τζόνς εννοείται. Υπήρχαν άλλοι 2 πρωταγωνιστές. Έλειπε όμως, παιδιά, νομίζω, και που ξέρετε του Σάσα και του Μιλουτίνοφ, νομίζω θα έχει κερδίσει ο Ολυμπιακός, πιστεύω, και πολύ πιο εύκολα αν είχε Σάσα και Μιλουτίνοφ. Αλλά μετά, αν δεν γράφουμε ιστορία, προφανώς δεν γράφεται ιστορία. Λοιπόν, 18-18 βλέπετε εδώ και το πρώτο δεκάλεπτο.
πρώτο, 19-21 δεύτερο, 14-21 τρίτο. Γενικά βλέπετε πόσο έχει βελτιώσει, ειδικά στο τρίτο δεκάλεπτο που είναι το καλύτερο του Ολυμπιακού. Έχει βελτιώσει πάρα πολύ την άμυνά του. Είναι εξαιρετικός και πάει και μου κάνει ένα τέταρτο δεκάλεπτο, τρώει 22 πόντους, παιδιά. Μετά 9-9 και εδώ πέρα βέβαια αφήνει να σκοράρει η Ζάλγκιρις 17 πόντους. Η αλήθεια είναι βέβαια δεν έχανε σουτ στη δεύτερη περίοδο. Έβαλε μόνο με τρίποτα, δηλαδή έβαζε καλάθι. Η Ζάλγκιρις έβαλε 4-5 τρίποτα. Ο Γκος έκανε τη ζημιά και ο Φρανσίσκο το ίδιο. Ο Λο επίσης έβαλε πολύ κρίσιμα τρίποντα. Η περιφερειακή που λέγαμε. Και θα θυμάστε, άμα θυμάστε κάποιοι στην αρχή που είχαμε κάνει τη σεζόν από Σεπτέμβριο που αναλέμε την Ευρωλίγκα και σας έλεγα και το ranking που κάναμε ότι η Ζάλγκιρις είναι πολύ καλή γιατί έχει εξαιρετικούς περιφερειακούς. Λο, Φρανσίσκο, Γκος. Έχει πάρει ποιότητα στην περιφέρεια και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αν μου πείτε, εντάξει, θα έβαλε και Μπραζδέκης τώρα τρίποντα, ας πούμε. Εντάξει, τα βάζει όλα πραγματικά η Ζάλγκιρις και παίξει δηλαδή που ο Μπραζδέκης είχε βάλει το κρίσιμο τρίποντο που σοφάρισε η Ζάλγκιρις. Οκ, από τη γωνία δεν το περιμένεις αυτό στον Μπραζδέκης, δεν θεωρείται τρομερός σουτέρ και εντάξει, έτσι είναι. Και θα πάμε φυσικά και στις σημειώσεις μου, εννοείται. Η εικόνα του Ολυμπιακού από την αρχή φαίνεται ότι δεν έχει καμία σχέση με το κύπελο, με τον τελικό κυπέλου, έτσι που αναλύσαμε. Η γλώσσα του σώματος έδειχνε άλλα. Έδειχνε έναν Ολυμπιακό ο οποίος μπήκε αποφασισμένος, μπήκε δυνατά, δυναμικά να παλέψει το παιχνίδι παρά τις πάρα πολύ σημαντικές απουσίες Σάσα και Μιλουτίνοφ. Η άμυνά του στην αρχή θα μπορούσε να έχει βελτιωθεί, αλλά τη βελτίωσε στα τελευταία λεπτά του πρώτου δεκαλέπτου. Μόνο κάποιες επιθέσεις, ας πούμε, που έχει χαραμίσει και μετά στο δεύτερο δεκάλεπτο επίσης είναι πολύ καλός, αλλά παίρνει πολλά επιθετικά rebound. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει περισσότερα νομίζω rebound συνολικά και από τη Ζάλγκιρις και τα επιθετικά. Θα τα δούμε και τα ομαδικά στατιστικά. Και δεν το εκμεταλλεύτηκε. Δηλαδή, έπαιρνε rebound, έχανε πάλι την επίθεση. Μετά ξανά έπαιρνε πάλι, θυμάμαι, σε μια χαρακτηριστική φάση. Έχει πάρει 2 συνεχόμενα επιθετικά rebound και δεν έχει τελειώσει. Δεν έχει τελειώσει τη φάση, δεν έχει σκοράρει ο Ολυμπιακός και μετά αντίθετα έχει φάει καλάθι. Είτε στον ευθυνδιασμό, είτε σε δευτερεύον ευθυνδιασμό, στο transition. Δηλαδή, αυτές ξαναλέω, οι μικρές λεπτομέρειες που θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός πρέπει να το τελειώσει πολύ νωρίτερα το παιχνίδι. Και βλέπουμε εδώ πέρα, τρίτο δεκάλεπτο, εδώ πέρα ο Ολυμπιακός μπαίνει πάρα πολύ καλά, ειδικά στην άμυνα. Αυτό είναι το σημαντικότερο απ' όλα. Η διαφορά δηλαδή που δεν παίρνει στο πρώτο ημίχρονο, που θα μπορούσε να έχει καλύτερη διαφορά, και το έχω σημειώσει, θα μπορούσε να έχει πολύ μεγαλύτερη διαφορά, αρχίζει και τη χτίζει στην τρίτη περίοδο. Ο Φουρνιέ φαίνεται από το δεύτερο δεκάλεπτο και ο Τζόνς ότι είναι σούπερ. Είναι γενικά ο Ολυμπιακός εξαιρετικός και στην άμυνά του, πραγματικά. Το μόνο είναι ότι έχω κάποιες επιθέσεις που ανανεώνει και δεν μπορεί να τελειώσει τις φάσεις. Αυτό είναι το σημαντικό. Μπαίνει ακόμα καλύτερα. Έχει ήδη 13 assist, παιδιά, στην τρίτη περίοδο, μετά από δηλαδή 22-23 λεπτά παιχνιδιού. Είναι πάρα πολύ καλός, μοιράζει ωραία το παιχνίδι. Δεν σουτάρει για άλλη μια φορά πάλι τόσο καλά στο τρίποντο. Και εδώ θα κάνω ένα παράπονο από τον Αλέκο, από τον φίλο μας τον Αλέκο. Είναι νομίζω το μοναδικό παιχνίδι που πραγματικά νευρίασαμε τον Αλέκο, παιδιά. Δεν γίνεται, ρε Πίτερς, να έχεις αυτή την ευκαιρία και σε εσάς να καταλάβετε κιόλας για ποιο λόγο ο coach κάποιες φορές κάνει κάποια πράγματα, γιατί βλέπει τα πράγματα και ο Πίτερς η αλήθεια δεν κάνει και καμιά τρομερή σεζόν. Πέρυσι, ας πούμε, έκανε καλύτερη, κατά τη γνώμη μου. Φέτος έχει κάνει κάποια καλά παιχνίδια, αλλά δείχνει αστάθεια. Το παλεύει το παιδί, αλλά σήμερα ειδικά που τον είχε πολύ μεγάλη ανάγκη ο Ολυμπιακός, έχει χάσει και μόνος του, δηλαδή τρίποντα που είναι σαν πέναλτι γι' αυτό. Πραγματικά, δηλαδή είναι σαν πέναλτι, σαν ένα καλάθι. Δεν έχει βάλει ούτε ένα τρίποντο ο Πίτερς. Ζήτημα να έχει βάλει 4 πόντους. 2 έχει βάλει νομίζω εκεί. Στην άμυνα είναι πάρα πολύ κακός. Τον περνούσαν όλοι σαν να ήταν σταματημένος. Δεν ήταν καλός ο Άλεκ Πίτερς και νομίζω ότι έπαιξε κομβικό ρόλο αυτό. Δηλαδή, αν βλέπαμε έναν Πίτερς, δεν είναι να βάζει 15 τους 20 πόντους του Σάσα, 10 πόντους. 2-3 τριμποντάκια, αυτά τα ωραία, τα ελεύθερα τουλάχιστον να έβαζε. Ο Ολυμπιακός δεν πήγε να κάνει παράτηση, έχει τελειώσει το παιχνίδι μια ώρα αρχίτερα. Νομίζω ότι όταν και οι παίκτες, ας πούμε, χάνουν κάποια. Δηλαδή, το άπαγε εγώ μετά στο clutch time και μου χάνει layup, παιδιά, αριστερό layup μόνος του. Δεν γίνεται να είσαι επαγγελματίας Τόμας και να μου χάνεις το layup. Ναι, τα τρίποτα δεν έχει κανένας υποχρέωση, το ξέρουμε, δεν έχει καλό shoot, δεν έχει υποχρέωση κανένας να τα βάζεις όλα. Αλλά δεν γίνεται να πηγαίνει μετά να παίρνει ωραία πρωτοβουλία, να μπαίνει στο καλάθι, να είναι μόνος του ελεύθερος πραγματικά και να το χάνει, να πηγαίνει στο ταμπλό η μπάλα. Στο lay-up με το ζόρι, δηλαδή να πηγαίνει καν στεφάνι. Τέλος πάντων, δεν είναι για να σου λέσουν τον Τόμας. Έχουμε πει πόσο καλός είναι ο Τόμας και πόσο χρήσιμος είναι τον Ολυμπιακό. Δεν είναι για να παίρνει αυτές τις πρωτοβουλίες ο Τόμας. Γι' αυτό όμως έχουμε αναφέρει πάρα πολλές φορές και ο κόσμος του Ολυμπιακού γενικά και όλοι οι φίλαθλοι οπαδοί τέλος πάντων του μπάσκετ.
Λέμε πάρα πολλές φορές ότι έχει έλλειψη στον άσο ο Ολυμπιακός, όχι στη δημιουργία. Δημιουργία είναι κανένα θέμα. Έχει έλλειψη και λίγο στο decision making. Δηλαδή, να το πω και στα ελληνικά, λίγο να παίρνει ένα playmaker, να παίρνει αποφάσεις, να τελειώνει, να κάνει ένα drive, να τελειώσει ωραία το lay-up, ας πούμε. Ο Γκος, ο Νάιτζελ Βίλιαμς Γκος το είχε αυτό, αλλά δεν ήταν αρκετός. Θέλει έναν, παιδιά, ας πούμε, εδώ πέρα βλέπετε Φρανσίσκο, ας πούμε, που τον έχει προσπαθήσει ο Ολυμπιακός, δεν ξέρουμε τι θα γίνει του χρόνου, ή τον Κίναν Εύανς που ήταν άτυχος. Να δούμε τώρα, γιατί και Τζόζεφ και Μόρις, βάλε τον Τζόζεφ, ωστόσο θα τα δούμε και αυτά, παιδιά. Ο coach Μπαρτζόκας, αλλά και οι δύο, και ο Μόρις και ο Τζόζεφ, να δούμε σε τι κατάσταση θα είναι. Ο Μόρις, επιθετικά τουλάχιστον μπορεί να βοηθήσει λίγο πιο πολύ, και ο Τζόζεφ μπορεί να κάνει κάποιες λύσεις, αλλά είναι από τραυματισμούς. Ας τους δώσουμε, σας έχω πει, μέχρι τέλη Μαρτίου, λόγω των τραυματισμών, μέχρι τέλη Μαρτίου να δούμε τι θα γίνει. Αν μέχρι τέλη Μαρτίου δεν ξέρω. Οπότε ναι, στο τέλος του δεκάλεπτο, ξαναλέω, έχει το φάει 10-0 σερί από εκεί που ήταν 11 από τους μπροστά. Τρώει 10-0 σερί και σοφαρίζει σχεδόν η Ζάλγκιρις. Μετά κάνει ένα step up τρομερό. Φουρνιέ εκεί πέρα με 2-2 τρίποντα. Αμινάρες. Είναι παντού. Πάει και κάνει και μια τάπα στον Μόζες Ράιτ ή στον Ντουμπέλ. Δεν θυμάμαι ποιον έκανε, παιδιά. Συγκλονιστικός ο Εβάν Φουρνιέ. Ξαναλέω, θύμισε Εβάν Φουρνιέ Final Four με Μονακό. Πραγματικά. Αλλά από ένα σημείο και μετά ήθελε και ενέργεια από τους υπόλοιπους. Και εδώ πέρα που έχω σημειώσει και το χαμένο lay-up, έχω σημειώσει και δύο πράγματα που έχει πει ο coach Μπαρτζόκας. Now is the game, now is the hustle, λέει. Δηλαδή τώρα είναι το παιχνίδι που πρέπει, μετά το σερί αυτό, έτσι, το 10-0 που είναι 11 πόντους ο Ολυμπιακός, νομίζω το πάει στους 4, νομίζω 5, και λέει τώρα πρέπει να κερδίσουμε το παιχνίδι, τώρα πρέπει να παλέψουμε, να μονομαχήσουμε, να το πάρουμε. Μετά τους λέει, λίγο πριν το τέλος της τέταρτης περίοδου, now is the time to win this game, τους λέει ο Μπαρτζόκας. Μετά αυτά που βλέπαμε, δηλαδή και ο coach τους ενθαρρύνει, προσπαθεί να τους ξυπνήσει, και βλέπουμε κάτι στις προφάσεις τώρα, δηλαδή δεν γίνεται να μου χάνει το lay-up, ρε Τόμας. Τέλος πάντων. Και στην παράταση έγιναν αυτά που είδατε, όσοι είδατε, ειδικά πολλά τρίποντα, εύστοχοι Ζάλγκιρις δυστυχώς από το τρίποντο, κακές επιλογές, δηλαδή νομίζω και ο Τάιλερ που πήγε για τρίποντο, ας πούμε. Δεν γίνεται αυτό, έγινε και με την Ντουμπάι, άμα θυμάστε, που πήγε πάλι παράταση. Όχι, νομίζω, δεν θυμάμαι ποιο ήταν πάλι, για να κερδίσει το παιχνίδι, το είχα χάσει κιόλας, δεν το θυμάμαι, αλλά πάλι ο Τάιλερ πήγε, ενώ ήταν ισοπαλία το παιχνίδι, θα μπορούσε, νομίζω ήταν πρώτη προς δεύτερη παράταση, θα μπορούσε ο Τάιλερ ή οποιοδήποτε να πάει να κάνει ένα lay-up, ένα σουτάκι, ένα πιο εύκολο σουτ. Δεν χρειάζεται πάλι τρίποντο. Σκοτωμένο τρίποντο κιόλας πάλι. Γιατί πάλι τρίποντο, γιατί τρίποντο είναι, παιδιά, ισοπαλία το παιχνίδι. Και είναι δύσκολο το τρίποντο. Εκεί σε παίζει άμυνα εκεί, παίρνα τον εκεί πέρα, μπες μέσα και κάνει ένα φλωτεράκι, κάνει κάτι, ξέρω εγώ. Πάλι τρίποντο. Γι' αυτό σας λέω ότι κάποιες φορές είναι οι υποφάσεις των παικτών που παίρνουν. Τι φταίει ο Μπαρτζόκας, ας πούμε, τώρα με αυτό το σου. Τέλος πάντων, ξαναλέω, δεν θα πρέπει να πάει καν στην παράταση, παιδιά. Μπορώ να πάμε, σας έχω κουράσει λίγο σήμερα, αλλά καταλαβαίνετε, είναι και η ένταση από δύο παρατάσεις. Σας κούρασε ο Ολυμπιακός, σας κουράζω και εγώ. Τελειώνω όμως. Θα πάω στα ομαδικά στατιστικά να δούμε εδώ πέρα, παιδιά. Βλέπετε εδώ πέρα 90-94, το Performance Index Rating, σύστημα αξιολόγηση 121-92. Μεγάλη διαφορά εδώ πέρα. Νομίζω λόγω και της ευστοχίας λίγο της Ζάλγκιρις. Δηλαδή βλέπετε εδώ πέρα 52%, 44 δίποντα. Άστοχος. Εντάξει, όταν λείπει ο Σάσα και ο Μιλουτίνοφ, δεν θα έχει κοντά στο 60 που έχει συνήθως ο Ολυμπιακός. Τρίποντα έχει 40% η Ζάλγκιρις. Εντάξει, θα είναι πάρα πολύ εύστοχη, παιδιά. Και ο Ολυμπιακός δυστυχώς 30%. Με 30% είναι πολύ δύσκολο να πάρει διπλό μέσα στις Ζάλγκιρις, ειδικά μια ομάδα έτσι που σουτάρει σταθερά με 40%. Είναι από τις καλύτερες ομάδες, η τρίτη καλύτερη, η δεύτερη, αν θυμάμαι καλά, της διοργάνωσης σε ποσοστό ευστοχίας από το τρίποντο. Και βολές, εντάξει, μια χαρά εκεί ήταν ο Ολυμπιακός. Να το, παιδιά, εδώ πέρα δείτε. 13-20. Τα επιθετικά rebound, έχει πάρει 20 επιθετικά ο Ολυμπιακός και δεν τα εκμεταλλευότανε πάρα πολλά από αυτά. 32 αμυντικά, συνολικά 42-52, συν 10 διαφορά στα rebound, συν 6 διαφορά στις assist. Εδώ τα λάθη είναι περίπου τα ίδια. 9-7 τα κλεψίματα, 8 δέχτηκε 8 τάπες, ο Μόζες Ράιτ κιόλας, πρώην ερυθρόλευκος. Έχουν τα πίδια δυστυχώς, να το πούμε και λαϊκά, στους παίκτες του Ολυμπιακού. Και το γράφημα το αγαπημένο μας εδώ πέρα. Βλέπετε εδώ πέρα πως με το μόβ είναι ο Ολυμπιακός. Είναι εδώ πέρα που πήγε το παιχνίδι πόντο μέχρι το πρώτο δεκάλεπτο. Και μετά εδώ πέρα δείτε πως ελέγχει ο Ολυμπιακός το παιχνίδι. Δηλαδή μόνο ισοπαλία πήγαινε, 31-31. Δεν ήταν καθόλου μπροστά της Ζάλγκιρις, παιδιά. Σε όλο το παιχνίδι δεν ήταν μπροστά. Βλέπετε εδώ πέρα. Πηγαίνει και 11 πόντους η διαφορά. Να το, 51-62 στο 30, παιδιά. 51-62. Και πάει η Ζαλγκίρις και κάνει ένα σερί και το γυρνάει.
Πηγαίνει ο Ολυμπιακός όμως, συνεχίζει 5 πόντους διαφορά, το φτάνει εδώ πέρα στον πόντο, ξανά και εδώ περνάει, παιδιά, η Ζάλγκιρις 38. 2 λεπτά πριν το τέλος, περνάει μπροστά. 73-71. Και μετά εδώ πέρα πόντο, γίνεται ένας χαμός. Μπορούσε και εδώ πέρα, βλέπετε εδώ πέρα, επίσης 82-87, 5 πόντους μπροστά ο Ολυμπιακός, που ξεκινάει την παράταση. Τη δεύτερη παράταση, αν θυμάμαι καλά. Και πάλι πάει και δέχεται πόσα τρίποντα και στο τέλος τελειώνει μετά το παιχνίδι. Δηλαδή, κρίμα πραγματικά. Και εδώ βλέπουμε το γράφημα πιο καλά. Βλέπετε εδώ τον έλεγχο που είχε ο Ολυμπιακός σε όλο το παιχνίδι πραγματικά και έχει δώσει το προβάδισμα στις Ζάλγκιρις να πάει παράταση στο τέλος τα τελευταία 2 λεπτά του παιχνιδιού. Κρίμα, ξαναλέω, δεν θα του πει κανείς τίποτα. Εντάξει, γιατί δεν είχε τον Σάσα και τον Μιλουτίνοφ που είναι οι δύο καλύτεροι του παίκτες φέτος. Και φαίνεται το σύστημα αξιολόγηση αυτό και όχι μόνο. Έτσι. Γενικά σας συμβόλει με rebound, με πόντους, με πάρα πολλά. Και έχει τη βαθμολογική, θα δούμε και τη βαθμολογία μετά, έχει τη βαθμολογική, ας πούμε, άνεση να χάσει μέσα σε ένα της Ζάλγκιρις που, εντάξει, είναι πολύ δυνατή η Ζάλγκιρις. Σίγουρα έπρεπε να το πάρει, έπρεπε να το εκμεταλλευτεί, διότι του δίνει πολύ μεγάλο αβαντάζ για να πάρει το πλεονέκτημα έδρας. Έτσι, νομίζω μετά, άμα παίρνει το σημερινό παιχνίδι, ο Ολυμπιακός ήταν με το 1,5 πόντο για το πλεονέκτημα έδρας. Όχι, τώρα είναι δύσκολο, ίσα-ίσα πάλι δεύτερος πρέπει να είναι, παιδιά, αλλά. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Να πάμε και στο box score λίγο γρήγορα. Δεν θα σας κουράσω, ξαναλέω, πάρα πολύ. Εντάξει. Walk up. 26 λεπτά, 5 πόντους, πολύ αστοχός, παιδιά, δεν γίνεται ρε Τόμας να μου έχεις ένα 5 δίποντα. Εντάξει, τα τρίποτα δεν με ενδιαφέρει πραγματικά, αλλά τα 1-5 τρίποντα, δίποντα, το ένα λέει κιόλας και πάρα πολλά αυτά τα φλωτεράκια. Δηλαδή δεν γίνεται να μου βάζεις αυτά τα φλωτεράκια τουλάχιστον Τόμας. Πέρα μου τα βάζεις. Παρ' όλα αυτά, κλασικός walk-up έχει παλέψει, έχει πάρει 4 επιθετικά παιδιά, 6 rebounds συνολικά, 4 assist, ένα κλέψιμο, 2 λάθη, αλλά δεν είναι παίκτης που μπορεί να σου πάρει το παιχνίδι. Και μια φάση που έχω σημειώσει που παίρνει την μπάλα, παιδιά, ο Τόμας να κάνει τι εκεί, του τη δίνουν να κάνει τι. Τον παίζει εκεί καλή άμυνα, την πετάει και τελειώνει ο χρόνος, ας πούμε. Παίρνει rebound της Ζάλγκιρις. Δεν θυμάμαι αν ήταν στην παράταση ή κάπου αλλού. Τι να κάνει εκεί ο Τόμας, για ποιο λόγο δεν πάει κάποιος να πάρει άλλο την μπάλα, για ποιο λόγο τη δίνουν πάσα εκεί πέρα στην νέα στο Walker. Πάρε τον κουσούταρε. Τέλος πάντων, Νιλικίνα, ο οποίος δεν είναι, ξαναλέω, ο παίκτης και αυτός που επιθετικά θα σου δώσει λύσεις. Αμυντικά έδειξε κάποια πράγματα, αλλά έκανε και κάποια χαζαλάθη που του κλέψε και την μπάλα ο Λόου. Δηλαδή, μία του ύψους, μία του βάθους ήταν σήμερα ο Νιλικίνα, που λέω μπράβο, Νιλικίνα, βλέπει το τρίποντο, έπαιζε και κάτι, μία-δυο αμυνάρες έβγαλε. Μετά πάει και μου κάνει, ας πούμε, κάτι χαζά λάθη. Τέλος πάντων, δηλαδή, αυτός είναι ο Νιλικίνα, παιδιά. Εγώ σας είχα πει, είχα και τις ενστάσεις μου, τον είχε πάρει ο Ολυμπιακός. Τέλος πάντων, Tyson Ward, εδώ είναι η ένστασή μου. Εδώ είναι η μοναδική μου ένσταση για τον coach. Για ποιο λόγο, εντάξει, εγώ θα το ήθελα να τον δω περισσότερο. Για ποιο λόγο δηλαδή ο Μακίσικ, ο οποίος το πάλευε πάρα πολύ στην άμυνα και είναι πάρα πολύ έμπειρος σε αυτά τα παιχνίδια. Θα ήθελα όμως να δω Tyson Ward, νομίζω, που ήταν και φρέσκος, να δώσει λύσεις, να δώσει ενέργεια, να τρέξει το γήπεδο, να ανοίξει το γήπεδο. Δηλαδή, πολλές φορές το σημείωσα και στο πρώτο ημίχρονο ο Ward έκανε διείσδυση. Και λέω, αυτό πρέπει να κάνει ο Ward. Κάνει τη διείσδυση, ανοίγει το γήπεδο, πηγαίνουν οι παίκτες γιατί δεν μπορούν να τον σταματήσουν. Έχει και μεγάλο άνοιγμα χεριών, διασκελισμό, ωραίο. Εντάξει, εγώ σας λέω, είναι ο γαμμένος μου ο Tyson Ward στον Ολυμπιακό, αλλά άνοιγε τόσο ωραία το γήπεδο πραγματικά. Μπορούσε και ο ίδιος να τελειώσει τις φάσεις και βγάζει και ωραίες πάσες. Δηλαδή, το θεωρώ είναι ο πιο δοκιμός παίκτης ο Ward. Δεν γίνεται ο Ward να μην έχει παίξει, παιδιά, ούτε ένα δευτερόλεπτο στην παράταση. Νομίζω δεν έχει παίξει ούτε ένα δευτερόλεπτο στο τέλος, τα τελευταία λεπτά. Έχει 9 πόντους, 4-7 δίποντα, 1-1 βολές, 6 rebound, 3 assist, μόνο ένα λάθος σε 14 σημεία αξιολόγησης. Βλέπετε εδώ πέρα η αξιολόγηση έχει την καλύτερη μαζί με τον Hall. Ο Hall, ο οποίος εντάξει το πάλευε, αλλά δεν κάποια στιγμή κοιμότανε. Μετά δηλαδή από Jones Fournier είναι ο Ward. Και εξαφανισμένος. Η μόνη αίσθηση με τον coach. Δηλαδή, εγώ θα προτιμούσα να μπει ο Ward που έχει πιο πολύ αγωνιστικό ρυθμό και μπορεί να σου βάλει το σουτάκι το ωραίο. Έτσι. Τέλος πάντων, Παπα-Νικολάου μόλις δεν έχει παίξει. Ο Παπα-Νικολάου, παιδιά, 7 λεπτά. Εντάξει, δεν έκανε πάρα πολλά πράγματα. Παλεύει, αλλά εντάξει, δεν μπορούσε να ακολουθήσει το παιχνίδι. Δεν μπορώ να πω κάτι. Tyler Dorsey, 39 λεπτά, 16 πόντους, 6-14 δίποντα. Λίγο άστοχος, η αλήθεια είναι. Και στο τρίποντο βλέπετε 1 στα 5. Δεν ήταν ο Tyler που μας έχει συνηθίσει. Θεωρώ δηλαδή και ο Tyler θα μπορούσε άμα ήταν λίγο πιο εύστοχος και λίγο πιο καλά, θα μπορούσε να έχει δώσει την νίκη στον Ολυμπιακό. Δεν μπορείς να πεις κάτι όμως, έτσι έχει πάρει και 4 rebound, με μια assist του, ένα λάθος. Ο Tyler είναι ο Tyler, εντάξει. Και
τον είχε πειράσει λίγο και το ταξίδι που πήγε. Τώρα σιγά σιγά ξαναβρει ρυθμό. Θα είναι μια χαρά, παιδιά, στα επόμενα. Ο Πίτερς, λοιπόν, εδώ πέρα. Άλεκ, σου έδωσε τις ευκαιρίες ο coach, πάρα πολλές ευκαιρίες, δεν τις εκμεταλλεύτηκες, αγαπημένε μου Άλεκ. 4 πόντους μόνο, όπως σας είπα, 0 στα 5 τρίποντα. Τα 3 ελεύθερα. Μην σας πω και τα 4. 5 rebound, εντάξει, το παλεύει, αλλά έχει μείον στο σύστημα αξιολόγησης. Ξαναλέω και στην άμυνα, τον περνούσαν όλοι σαν σταματημένο. Δεν ήταν καλός ο Άλεκ. 34 λεπτά, γιατί είναι το μοναδικό τεσσάρι που έχει ο Ολυμπιακός. Και έχουμε και τον Κόρι Τζόσεφ, ο οποίος μπήκε, δεν φαίνεται να κάνει καθόλου έτοιμος. Και τον Νταχόλ, ο οποίος τον Νταχόλ το έχει παλέψει, ναι, μεν, αλλά αργεί πάρα πολλές φορές στις περιστροφές, παιδιά. Δηλαδή, κάποιες φορές αργεί, δηλαδή έχει πάρει την μπάλα, ο παίκτης πάει να πάρει την μπάλα και να βγει μπροστά στον παίκτη, να του κάνει την τάπα, να τον προλάβει, ας πούμε. Αργεί πάρα πολύ, ή να βγει μπροστά του να βρει τείχος. Αργεί. Δεν ξέρω, κοιμάται, δηλαδή είναι σαν να. Σε πολλές περιστροφές είχε αυτό το πρόβλημα ο Χολ. 7 rebound, εντάξει, εννοείται, είναι πολύ καλός rebounder, έχει βάλει και 2 assist. Οκ, αλλά εντάξει, είναι, παιδιά, ένας παίκτης ο οποίος σας είχα πει, είναι μια χαρά, την κάνει τη δουλειά του. Δεν είναι όμως πλέον. Δηλαδή φαίνεται ότι δεν ταιριάζει πλέον στον Ολυμπιακό για να τον εμπιστευτείς, ούτε καν σαν δεύτερο. Και σε αυτό δεν έχω πέσει κι εγώ έξω, γιατί νόμιζα ότι σαν δεύτερος θα μπορούσε να σταθεί, αλλά δεν ισχύει αυτό. Εν αντιθέσει, το McKissick, τα είπαμε, παιδιά, εν αντιθέσει με τον Tyreek Jones, ο οποίος έκανε ένα τρομερό παιχνίδι. Ήταν ο MVP του Ολυμπιακού σήμερα, μαζί με τον Evan Fournier, βέβαια, 14 πόντους, με 5 επιθετικά, 6 assist, παιδιά. 6 assist ο Tyreek Jones. Θυμάστε τι είχε πει ο Μπαρτζόκας, θυμάστε τι είχα πει και εγώ στο βίντεο. Πήγαινε στο βίντεο της εκπομπής που είχα κάνει για τον Tyreek Jones. Ξέρουμε κάτι έπεισε από μπασκετάκι, έτσι. Ότι βλέπει γήπεδο, είναι έξυπνος παίκτης ο Tyreek Jones και θα ταιριάξει πάρα πολύ στο παιχνίδι του coach Μπαρτζόκα, γιατί βλέπει πάρα πολύ την πάσα. Έχει βγάλει 6 assist, 2 κλεψίματα, έχει κάνει μια τάπα, είναι εξαιρετικός. Έχει κερδίσει και τα φάουλ του. Κρίμα που έχει βγει με 5, θα μπορούσε να έχει βοηθήσει και να έχει δώσει την νίκη στον Ολυμπιακό. Και ο Evan Fournier με 32 πόντους. Τι άλλο να κάνει. Τα έχει ακούσει, ωστόσο, διάβαζα μέχρι και ένα, παιδιά, στα social media ότι ο Evan Fournier, λέει, πρέπει να φύγει, λέει, να έρθει ένας πιο νέος, λέει. Δεν κάνει ο Evan Fournier, να έρθει ο Καμπαρό, λέει. Παιδιά, στα social media δεν ξέρω πόσο είναι οι μπασκετικές γνώσεις των social media, και μάλλον νομίζω είναι από την μπάλα πολλοί και βλέπουν. Με όλο το σεβασμό στους ανθρώπους που βλέπουν μπάλα, αλλά εντάξει τώρα, δεν γίνεται να ακούμε αυτά, παιδιά. Και από εσάς πολλές φορές που βλέπετε και εδώ πέρα και λέγατε ο Evan Fournier δεν είναι καλός, σας έλεγα ο Evan Fournier θα εμφανιστεί στα κρίσιμα. Αν χρειαστεί ο Evan Fournier, στο τέλος θα είναι εκεί. Στο Final Four ήταν εκεί. Σε τελικούς είναι εκεί ο Evan Fournier. Εντάξει, λοιπόν, τα έκανε όλα, δεν μπορούσε. Όμως έχει πάρει 9 rebound, 3 assist, ένα κλέψιμο. Έχει κάνει 6 λάθη, αλήθεια είναι. Έχει κάνει κάποια λάθη. Εντάξει, συνηθίζει να κάνει πολλά λάθη, αλήθεια είναι ο Evan Fournier, αλλά τα έχει δώσει όλα πραγματικά, παιδιά. Τι να πούμε. Τι μου νοιάζουν τα 6 λάθη όταν τα έχει δώσει όλα σε άμυνα, σε επίθεση και σε hustling. Τα έχει δώσει όλα, ξαναλέω. Λοιπόν, και τελειώσαμε τα στατιστικά. Μπορούμε να πάμε να δούμε, να κάνουμε και ένα φρεσάκι εδώ πέρα, να δείτε ότι δεν έγινε κάτι βαθμολογικό. Εντάξει, για πράγμα είναι το κρίμα, το γαμό του, ας πούμε, που ο Ολυμπιακός θα μπορούσε τώρα να είναι στο 19-9 και να είναι full να πηγαίνει για το πλεονέκτημα, πραγματικά. Με την εικόνα που είχε τουλάχιστον. 18-10 μαζί με Βαλένθια, βλέπετε εδώ 28 αγώνες. Εντάξει, η Φένερ μάλλον θα τερματίσει πρώτη θέση. Καλό αυτό θα πω εγώ. Με Βαλένθια 18-10, Ρεάλ Μπαρτσελώνα 17-11 και με ένα παιχνίδι περισσότερο 17-12 η Ζάλγκιρις. Βλέπετε, η Ζάλγκιρις αρχίζει και μπαίνει στα playoffs. Φίλοι Παναθηναϊκοί, όσοι βλέπετε, κακό αυτό. Γιατί κάποιες φορές κάνετε, ξέρετε, και μεταξύ σας Ολυμπιακή, Παναθηναϊκή, Ολυμπιακή, κάνετε καζούρα. Αυτό είναι πολύ κακό αποτέλεσμα για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος πρέπει να έχει το πιο δύσκολο πρόγραμμα από όλους. Χάποελ 16 που έχει πέσει, παιδιά, η Χάποελ έπεσε, παιδιά, βέβαια έχει 2 παιχνίδια λιγότερα, να το λέμε και αυτό, αλλά έχει πέσει εδώ στη 2η θέση με Μονακό, Παναθηναϊκό, Ερυθρό. Και έρχονται μετά τον Bayern Armani, εντάξει, τα ξέρουμε αυτά, παιδιά. Και θα δούμε και λίγο μια υπενθύμηση για το πρόγραμμα του Ολυμπιακού, το οποίο, εντάξει, είναι δύσκολο, αλλά έχει εύκολα παιχνίδια. Το επόμενο παιχνίδι με Παναθηναϊκό στο ΣΕΦ, το ντέρμπι. Νομίζω εδώ ο Ολυμπιακός νομίζω θα μπει πολύ πιο αποφασισμένος. Δηλαδή, γενικά, ειδικά τώρα με την ήττα που έχει κάνει, θα κάτσει να δουλέψει, θα μπει αποφασισμένος. Θα δούμε μια ντερμπάρα νομίζω και θα έχει δύσκολο έργο ο Παναθηναϊκός, θεωρώ. Πάρις, μπάσκετμπολ, Παρί μετά και Μονακό
Γαλλική εκτός έδρας, εδώ πρέπει να πάρει οπωσδήποτε ένα από τα δύο παιχνίδια. Οπωσδήποτε. Σίγουρα νομίζω το παιχνίδι με την Παρί, αλλά άμα χάσει το παιχνίδι με την Παρί και μου πάει να κάνει μετά ένα διπλό στην Μονακό, δεν του πει κανείς τίποτα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να πάρει τουλάχιστον μια νίκη εδώ πέρα. Και μετά να πάρει όλα στην έδρα του με Φενέρ, Μπασκόνια και Ρεάλ και Αρμάνι, και εκτός έδρας να πάρει Βιλερμπάν και τη Βαλένθια, θα έλεγα εγώ. Εντάξει, μην σας πω τη Χάπουελ. Μπορεί για να κάνει ένα πρόγραμμα βατό για τον Ολυμπιακό. Μπορεί να πάρει τις νίκες που θέλει για να πάρει το πλεονέκτημα. Μπορεί να πάμε και μέσα να κλείσουμε σιγά-σιγά. Έχει πάρει λίγο πολύ το βίντεο. Αλλά τι να κάνουμε, ρε παιδιά. Εντάξει, είχαμε καιρό να κάνουμε και εκπομπή. Οπότε μιλάω πολύ κι εγώ. Είπα και στους προβληματισμούς μου για τις χρόνιες παθογένειες του Ολυμπιακού να μην μπορεί, δηλαδή να θολώνει το μυαλό των παικτών και να μην μπορεί να τελειώσει το παιχνίδι. Αλλά ελπίζω, ξαναλέω, αυτό να διορθωθεί, να μπουν βέβαια, ξαναλέω, έλπε και ο Βεζέγκοφ, ο Μιλουτίνοφ και ένας Μόρις Τζόζεφ, δεν ξέρω ποιος θα είναι. Γνώμη μου προσωπική είναι ότι ο Μόντε Μόρις θα είναι ο δεύτερος, αρκεί να ανέβει, να δουλέψει, να δώσει λύσεις και στο περιφερειακό σουτ και λίγο να παίρνει τις αποφάσεις, να μην διστάζουν. Γενικά πρέπει. Αυτό είναι το συμπέρασμα το σημερινό. Δεν πρέπει οι παίκτες του Ολυμπιακού να διστάζουν στα κρίσιμα και να κάνουν πάσα και να τους μένει μπάλα στα χέρια. Το βλέπουμε αυτό 5 χρόνια. Μην το κάνετε άλλο, ρε παιδιά. Πάρτε πρωτοβουλίες, πάρτε αποφάσεις. Χωρίς, δεν λέω βιαστικές. Λέω να πάρουν πρωτοβουλίες. Θα μπει να κάνει τον drive, να σπάσει ένα σύστημα και να κάνει μετά την πάσα στον ελεύθερο παίκτη. Δεν ξέρω, κάνουν πάσες και λίγο σαν να κολλάνε, να κάθονται να κοιτάνε ο ένας τον άλλον στα κρίσιμα. Αυτά. Εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους. Παιδιά, επόμενη εκπομπή, δεν ξέρω αν θα είναι live η κανονική εκπομπή. Θα το αποφασίσω τελευταία στιγμή, μου φαίνεται. Με τον τέρμι με τον Παναθηναϊκό φίλο μου Ολυμπιακό Παναθηναϊκός στο ΣΕΦ. Εύχομαι καλή συνέχεια λοιπόν σε όλους και τα λέμε.